Δεν τη βλέπουμε πάντα, ωστόσο είναι πάντα εκεί. Η δύναμη του λαού μας να κινείται συνεχώς, να αλλάζει, να ανακαλύπτει ολοένα νέα πράγματα. Το πάθος να συνεχίζουμε όταν όλα μοιάζουν να έχουν σταματήσει. Η ανάγκη να προχωράμε μπροστά, δημιουργώντας καθημερινά την επόμενη, καλύτερη μέρα. Όταν είμαστε όλοι μαζί, δεν υπάρχουν όρια στη δύναμή μας. Η επόμενη ημέρα είναι εδώ και είναι δική μας. Συνεργατισμός, ίδιες αξίες, νέα προοπτική.